Δεν ξέρω τι να παίξω στα παιδιά, στην αγορά, στο λάριο. Είμαι μεγάλος με τυράντες και γυαλιά κι όλο φοβάμαι το αύριο. Πώς θα κρυφτείς απ' τα παιδιά, έτσι κι αλλιώς τα ξέρουν όλα και μας κοιτάζουν με μάτια σαν κι αυτά. Όταν ξυπνούν στις 2 η ώρα, ζούμε μέσα σε ένα όνειρο που τρίζει σαν το ξύλινο ποδάρι της γιαγιάς μας. Μα ο χρόνος, ο αληθινός, σαν μικρό παιδί είναι εξοριστός. Μα ο χρόνος, ο αληθινός, είναι ο γιος μας, ο μεγάλος και ο μικρός.